Εμείς δεν χρησιμοποιούμε βέβαια τους όρους καλή και κακή ενέργεια, χρησιμοποιούμε αυτά που μας λέει η Αγία μας Εκκλησία. Υπάρχει η χάρη του Θεού και υπάρχει και η δαιμονική ενέργεια. Εμείς πάντοτε πρέπει με ταπείνωση και με αγάπη στον πλησίον να προσευχόμαστε. Έτσι, και με πόθο να διορθωθεί και αυτός και να αποβάλει την κακία του και τα πάθη του και να εκπέμπει αυτή την αγαθότητα, την καλοσύνη, να εκτροβολεί την χάρη του Θεού. Έτσι. Πάντα με αγάπη και με ταπείνωση πρέπει να προσευχόμαστε για τον πλησίον μας. Λέει ο Άγιος Πορφύριος, βλέπεις απέναντί σου ζήλια, φθόνο, κακία, θυμό κλπ. Εσύ καλοσύνη, αγάπη, ειρήνη, πραότητα, όλα τα αντίθετα. Έτσι και ο Κύριος τι μας είπε, ευλογείτε τους καταρρωμένους ημάς, έτσι, να ευλογείτε αυτούς που σας καταργούνται. Εύχεστε υπέρ των επηρεαζόντων ημάς και διωκόντων ημάς και να εύχεστε και να προσεύχεστε για αυτούς που σας κατατρέχουν με οποιοδήποτε τρόπο και σας προσβάλλουν και σας αδικούν. Να ευχόμαστε τα καλύτερα. Όχι, φυσικά, να πάθει κακό για να πεθάνει, αυτό δεν είναι σωστή προσευχή.